τρόπος που αυτός υποθέτει. Καλησπέρα σε όλες, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη ανεμολόγιο συντονισμένοι πάντα στον Sky 100,3 μαζί στο καθιερωμένο με τα μεσονύχτιο ραδιοφωνικό μας συμπόσιο, το οποίο σήμερα είναι και το τελευταίο για το καλοκαίρι. Το ανεμολόγιο θα είναι και πάλι εδώ στις 20 Αυγούστου. Οπότε παραδοσιακά στην τελευταία εκπομπή της σεζόν, στο τελευταίο ανεμολόγιο, δεν θα έλεγα ότι είναι πιο χαλαρή η συζήτηση. Πέρσι θυμάμαι είχε έτσι ιδιαίτερες εντάσεις, αλλά όπως αντιλαμβάνεστε, φροντίστε να μην τοποθετηθείτε με έναν τρόπο που, πώς να σας το πω τώρα, θα πρέπει κάποιος να σας απαντήσει από τη Δευτέρα και να κάνετε προσωπικές αναφορές, διότι δεν θα μπορεί κάποιος να σας απαντήσει από τη Δευτέρα, διότι σε πολλούς ακροατές έχουν ήδη χρησιμοποιηθεί 2 φορές συμμετοχής, άρα μην απευθυνθείτε σε αυτούς τους ακροατές. Το καταλαβαίνετε και από μόνοι σας ότι αυτό είναι άδικο. Κάντε κάποιες γενικές αναφορές. Δεν είναι θεματική, αυτό θέλω να πω παραδοσιακά η τελευταία εκπομπή. Ωστόσο γίνονται, το ζητάω και εγώ δηλαδή, να γίνουν αναφορές κυρίως πάνω στην ίδια την εκπομπή. Δηλαδή μια ανακεφαλαίωση. Ένας απολογισμός. Πώς την κρίνατε, πώς την αξιολογείτε. Τι είναι αυτό που σας αρέσει, τι είναι εκείνο που δεν σας αρέσει και τι θα θέλατε να είναι διαφορετικό κατά τη δική σας τη γνώμη, έτσι ώστε να είναι καλύτερη η εκπομπή από την επόμενη χρονιά. Βεβαίως οι ευχές, εντάξει, τα γνωστά, μην το κάνουμε και πολύ μελό, δεν είναι η πρώτη μας φορά, είναι ο 7ος αποχαιρετισμός μας και θα ελπίζω να ακολουθήσουν πάρα πολλοί ακόμα. Χωρίς λοιπόν να το περιορίσω σε θεματική, το λέω τώρα από την αρχή της εκπομπής, θα το πω και στη συνέχεια, τη ζητάω την γνώμη σας πάνω στην εκπομπή. Σήμερα που είναι και η τελευταία εκπομπή, το τελευταίο ανεμολόγιο για αυτήν την σεζόν. Θα κλείσει 7 χρόνια και θα μπει στον 8ο από τον Σεπτέμβρη. Αλλά δεν έχω κάτι άλλο να σας αναφέρω. Η επικαιρότητα έχει όπως κάθε μέρα πολλά πράγματα. Η γνωστή φράση πάντα του ΕΚΟ διαχρονική. Δεν είναι θέμα αν υπάρχουν ή όχι ειδήσεις, αλλά τα γεγονότα πάντα βρίσκονται εκεί. Θα αναφέρουμε κάποια από αυτά. Πάντα όμως στο πλαίσιο του να μην κάνουμε κατάχρηση με ακροατές που δεν μπορούν επίσης να παρέμβουν και δεν θα έχουν την δυνατότητα, γιατί θα τα ξαναπούμε μετά από ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτά. Όσο μπορείτε περισσότερο, φροντίστε να κάνετε τις αναφορές για την εκπομπή, τον απολογισμό. Λοιπόν, κάνουμε μια μικρή διακοπή να φύγει από τη μέση, έτσι νωρίς. Και είναι ο Παύλος, ο Ναπολέοντας, η Ευγενία. Ήδη οι 3 μας από τις 4 τηλεφωνικές γραμμές είναι κατηλημένοι. Σε λιγάκι. Ανεμολόγιο. Υπενθυμίζω τις τηλεφωνικές γραμμές και ξεκινάμε κατευθείαν. 2-10-48-00-170 έως 173. Οι 4 τηλεφωνικές μας γραμμές στη διάθεσή σας. Υπάρχει και η 5η, 48-00-174. Δικά σας σχόλια, δικές σας παρεμβάσεις, αν έχετε κάποια διαφωνία με τον ακροατή που βρίσκεται στον αέρα, και βεβαίως ενημέρωση αν συμβαίνει κάτι έκτακτο εκεί που βρίσκεστε. Και τα λέμε και διαδικτυακά. Τα λέμε στη σελίδα του ανεμολογίου, η διεύθυνση είναι anemologio.info, και τα λέμε και στην οποία θα τα λέμε και το χρονικό διάστημα που δεν θα είναι το ανεμολόγιο στον αέρα παρεπιπτόντος. Και στέλνετε σχόλια, μηνύματα στο διαδίκτυο, η διεύθυνση είναι sky.gr /1003. Δεν ξέρω αν έχουν ξεκινήσει να έρχονται μηνύματα.
Όχι, κανένα. Τέλεια, όμορφα. Πάμε με τον Παύλο από Ζωγράφου, τον Απολέοντα από Καναδά, την Ευγενία από Καλαμάτα. Κύριε Παύλο. Καλημέρα κύριε Κωνσταντίνε. Γεια σας κύριε Παύλο. Εύχομαι να περάσετε καλά, γιατί έχετε ένα δημόσιο βήμα που μας δίνετε την ευκαιρία όχι μόνο να πούμε τη γνώμη μας, αλλά να πούμε και κάποιες συμβουλές για κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν και δεν μπορούν αλλιώς να ακουστούν, γιατί από το δικό σας βήμα ακούγεται η φωνή των μιλούντος σε πολλούς ανθρώπους και πολλοί είναι εκείνοι οι επίσημοι και οι υπουργοί που ακούνε, βάζουν τα αυτοί και ακούνε τον σταθμό σας, να το ξέρετε. Εσείς είστε ένας άρεστος δημοσιογράφος που έχετε μια τόσο μεγάλη επιτυχία και σας συγχαίρω που τόσο ωραία χειρίζεστε αυτό το πρόγραμμα. Επειδή κύριε Κωνσταντίνε ήθελα να πω κάτι που ο κύριος Σαμαράς είπε, ότι 62 υπογραφές χρειάστηκαν για να γνωστό του να κάνει μια επιχείρηση. Είπε με αυτό, οι οποίες χρειάζονται σε άλλα κράτη και σε άλλες περιπτώσεις μόνο 4 υπογραφές, 62. Εγώ τόσο παραστατικά έκανα να το καταλάβουν και οι απλοί άνθρωποι και το μετέφερα σε ένα σούπερ μάρκετ επαρχιακό που έχει 62 ταμεία, για να πάει αλλού τα σκόρτα, αλλού τα πεπόνια, αλλού τα καρπού και τα ψωμιά και αλλού τα λάδια και τα ταξίδια. Αυτό είναι το δημόσιο. Μεταφέρτε τα ταμεία μέσα στο δημόσιο. Άρα λοιπόν υπάρχουν πολλές δημόσιες υπηρεσίες οι οποίες είναι άχρηστες. Μην το βαρύνουμε κύριε Παύλο μου, τελευταία εκπομπή. Πώς είπατε? Μην το βαρύνουμε λέω. Όχι, θέλω να πω. Λίγο πιο cool σήμερα οι παρεμβάσεις, οι τοποθετήσεις, ξέρετε. Θέλω να πάρει υπόψη της η κυβέρνηση αυτό το οποίο πρέπει να συντμήσει το κράτος. Το είπαν σήμερα, το έλεγαν οι Γερμανοί που ακούω εγώ, τα κανάλια που έχω δορυφόρο και η τηλεόραση, ότι αν δεν μικρύνουμε το κράτος μας δεν πρόκειται να μας ξαναδώσουν λεφτά και κινδυνεύουμε. Και αυτοί οι άνθρωποι κατήλυσαν, έκαναν και προτάσεις να καταργήσει το μνημόνιο που θα πει να ενθυμούμαστε τη Δανειακή Σύμβαση με τα 72 άρθρα, να κάνουμε κράτος. Δεν έχουμε κράτος, έχουμε ένα διαλελειμμένο κράτος. Δεν υπάρχουν επιχειρήσεις, δεν υπάρχει δημόσια διοίκηση. Πρέπει να γίνουν 3-4 νέες υπηρεσίες να ελέγξουν το κράτος. Δεν υπάρχει όργανο επίσημο να ελέγξει την δημόσια διοίκηση. Κύριε Παύλο μου, μην αγχώνεστε, μην συγκινήσετε, θα τα φτιάξουμε όλα, θα τα κάνουμε όλα από την αρχή. Πώς θα τα κάνουμε κύριε Κωνσταντίνε, που πρέπει ο Σαμαράς, αν μου ακούει κανένας να του πει... Με το Σαμαρά τον Καβαλάρη θα τα κάνουμε κύριε Παύλο μου, μην αγχώνεσαι σας λέω. Να μπορέσει να μικρύνει το κράτος κύριε Κωνσταντίνε. Ναι, θα το μικρύνει το κράτος. Δεν πρέπει, αφού προσέλαβαν δεκάδες χιλιάδες υπαλλήλους ο κύριος Σαμαράς μαζί με τον Καραμανλή όταν ήταν στην εξουσία την πενταετία. Αυτές οι υπηρεσίες είναι άχρηστες. Έχουν δεκάδες χιλιάδες υπαλλήλους να απολύσουν και να πάρουν άλλα χρήματα, να κάνουν κάποιες επενδυτικές επενδύσεις. Κύριε Παύλο μου, εύχομαι ένα καλό καλοκαίρι. Εγώ σας εύχομαι καλό καλοκαίρι, καλά να περάσετε και να σας περιμένουμε. Να είστε καλά κύριε Παύλο. Ο Μπάτλερ καλά είναι κύριε Παύλο? Πώς είπατε? Ο Μπάτλερ πήρε και λίγες ημέρες άδεια. Για δες, βγάλαν τώρα στα ραδιόφωνα, τα ακούτε? Έχει λίγες ημέρες άδεια ο Μπάτλερ ή... Να το δούμε. Τι βγάλανε? Ένα καινούριο έργο με Μπάτλερ. Με τον Μπάτλερ. Να είστε καλά κύριε Παύλο. Καληνύχτα. Γεια σας. Θα πάρει άδεια ο γαημένος ο Μπάτλερ ή... Αυτό το κοπρόσκυλο της εργατικής τάξης δεν δικαιούται. Ίσα ίσα. Πάμε στον Καναδά Ναπολέοντας. Το λέω και σε εσάς επειδή είστε κι εσείς επιρρεπείς. Ψύχρεμη και ήρεμη τοποθέτηση. Ναπολέοντα, είναι η τελευταία εκπομπή της σεζόν. Αλλά θα πούμε έτσι μερικά έτσι σταράντα πράγματα, αλλά ήρωμα. Καταρχήν καλές διακοπές και σε εσάς και σε όσους μπορούν να πάνε διακοπές. Δεν σ' άκουσα. Ωχ Θεέ μου λέω. Γιατί? Που λέτε θα πω μερικά σταράντα πράγματα. Ναι, σταράντα, αλλά όχι έξαλα. Ναι. Λοιπόν,
Καταρχήν να αρχίσουμε τις γραβάτες, ενώ ακούω εκεί πέρα έχει τέτοιο μεγάλο καύσωνα που και εδώ έχουμε, παρά το ότι είναι Καναδάς, έτσι αρκετή ζέστη. Έχει 22 βαθμούς Κελσίου και λιώσατε στον Καναδά. Μα για όνομα του Θεού Ναπολεόνα. Έχει φτάσει 35 και κάποια... Τα 35 κυκλοφορούμε με μπουφάν εμείς εδώ πέρα. Τι 35 μου λέτε τώρα? Το καταλαβαίνω, αλλά τέλος πάντων εδώ δεν έχει συνηθίσει ο κόσμος στα μεγάλες θερμοκρασίες. Λοιπόν, και μου φαίνεται παράξενο ότι βλέπω εκεί πέρα τους διάφορους δημοσιογράφους και πολιτικούς και τα λοιπά να βγαίνουν στις τηλεοράσεις με γραβάτα και σακάκι. Χαλαρώστε ρε παιδιά λιγάκι. Ωραίος. Δεν ξέρω, ξέρουμε ότι έχετε λεφτά και αγοράζετε ακριβές γραβάτες και τσάντες Louis Vuitton και πορτοφόλια. Χαλαρώσουμε λιγάκι, βγάλετε τις γραβάτες. Ακόμα και εδώ που είναι συντηρητικός ο κόσμος, τις πετάει. Μάλιστα έχουν βγάλει και μια μόδα και κάθε Παρασκευή στα γραφεία εκεί που πάντα έχουν γραβάτες, πετάνε κάθε Παρασκευή τέλος της εβδομάδας τις γραβάτες και δίνονται πιο χαλαρά. Χειμώνα καλοκαίρι αυτό. Και να πω και κάποια στεράτα. Ναι. Μην ανησυχεί κανένας. Μην ανησυχεί κανένας πάνω στις διακοπές του, μην χαλάει τις διακοπές του. Δεν πρόκειται να υπάρξει ξεπούλημα. Είμαι βέβαιος εγώ γι' αυτό, σας διαβεβαιώ. Και διότι ο ΣΥΡΙΖΑ παραδείγματος θα βοηθήσει να βρεθούν οι καλύτεροι και πιο ανοιχτοχέριδες επενδυτές, οπότε ό,τι θα πουληθεί σε καλή τιμή. Τι άλλο να πω? Συγγνώμη? Δεν το καταλαβαίνω, αλλά δεν μου ακούγεται πολύ καλοκαιρινό. Ναι, όχι, δεν είναι καλοκαιρινό, έχει και ουσία μέσα του, ότι νομίζω όταν γίνεται μια αγροπολισία προσπαθείς να βρεις τον καλύτερο επενδυτή και να πάρεις την καλύτερη τιμή. Πιο κάτω, κάτι άλλο, ότι από την άλλη πλευρά δεν ανησυχώ πολύ για το ξεπούλημα, διότι μάλιστα ανησυχώ το αντίθετο, ότι ίσως ο κύριος Σαμαράς και οι υπόλοιποι της κυβέρνησης δεν ξέρω πόσο διατεθειμένοι θα ήταν να ξεπουλήσουν και να στεναχωρήσουν τα δικά μας παιδιά ή τα δικά τους παιδιά μάλλον. Αντίθετα θα ήθελα να πάρω για κάποια ιδέα. Πάω στα στερά, συγγνώμη που χαλάω ίσως το καλοκαιρινό της εκπομπής, αλλά η τελευταία εκπομπή είναι για κάποιες σκέψεις του καλοκαιριού αυτές. Ότι να δούμε τη θέση, θέλω να δω τη θέση και τη δράση της αριστεράς. Τώρα που είναι θα ανοίξουμε θέμα για την αριστερά στην τελευταία εκπομπή. Μα και εσείς το κάνετε επίτηδες. Δεν θέλετε. Όχι, δεν θέλω. Πάρτε στις 20 Αυγούστου και να συζητάμε μέχρι τις 20 Ιουλίου για την μα τελευταία εκπομπή τη θέση της αριστεράς. Να σας πω κάτι άλλο τότε. Κάτι για την εκπομπή. Θέλετε συμβουλές για την εκπομπή? Ναι, προτιμώ να ακούσω κριτική για την εκπομπή. Λοιπόν, όχι κριτική, συμβουλές. Προτάσεις, τέλος πάντων. Προτάσεις. Θα ήθελα κάτι που ίσως θα θεωρήσετε και έτσι λίγο αστείο, αλλά τέλος πάντων. Αν έχει εφευρεθεί ή κάποιος αν μπορεί να εφεύρει μια μηχανή λογικής και να υπάρχει εκεί πέρα, και όταν μιλάω εγώ ή οποιοδήποτε άλλος και φεύγει εκτός λογικής ξεκάθαρα, αυτό το κομψιτεράκι, το μηχάνημα, να κάνει κλικ και να κλείνει το τηλέφωνο. Πώς το βλέπετε αυτό? Ωραίο το βλέπω. Θα φροντίσω. Ναι. Θα φτιάξω ένα λογικό μέτρο. Και πολλές φορές, και εγώ θέλω, σπαταλάω κάποιο χρόνο να πάρω κάποιο τηλέφωνο, το θεωρώ καθήκον μου αυτό, αλλά και από την άλλη να ακούσω και τι λέγεται εκεί πέρα. Αλλά μερικές φορές δεν το αντέχει κανείς, γιατί λέγονται πράγματα, ξέρω εγώ, μπορεί να ακούσεις κάποιον να λέει ότι ο ήλιος είναι ένα τεράστιο παγόβουνο που θα πέσει κάποια στιγμή στη γη και θα έρθει ο δεύτερος παγετώνας. Εποχή των παγετώνων. Οπότε τότε να πρέπει το μηχανηματάκι αυτό να κάνει κλικ και να κλείνει το τηλέφωνο. Τι λέτε γι' αυτό? Καλή πρόταση? Ναι, ωραία πρόταση. Νομίζω ότι έχουν οι Αμερικάνοι κάτι τέτοιο, αλλά δεν το εφαρμόζουν, διότι από τα 400 εκατομμύρια θα μέναν τα 2. Ναι, οπότε σου λέει δεν μας συμφέρει. Τέλος πάντων, γιατί καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πολλές φορές θέλεις να ακούσεις εκπομπή και ανεβαίνει η πίεση σου, δεν ξέρω, σκέπτεσαι πολλά διάφορα. Μας χωρίζει ένας ωκεανός. Ακούτε κάτι, σας ανεβαίνει η πίεση? Είστε, λέω, έναν ωκεανό και μία ήπειρο μακριά. Ακούτε κάτι, σας ανεβαίνει η πίεση κτλ. Ναι, μου ανεβαίνει η πίεση. Δεν έχετε πολλά πράγματα να κάνετε μάλλον στον Καναδά, Η μέρα σας λέω, δεν έχει πολλά πράγματα. Αλλά εγώ το θεωρώ καθήκον μου, πηγαίνω στα σοβαρά πάλι. Γιατί πραγματικά υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι του λαού που υποφέρει εκεί πέρα. Αυτό το θεωρώ σοβαρό, γι' αυτό και κάνω τον κόπο και εξοδεύω κάποια δολάρια για να κάνω αυτά τα τηλεφωνήματα. Αλλιώς δεν θα τα έκανα. Ναι, την καταλαβαίνω την υπέρβαση που κάνετε. Σκεφτείτε ότι και εσείς ανεβάζετε την πίεση σε άλλους. Ναι, εντάξει, σωστό. Αλλά καμιά φορά εγώ τουλάχιστον προσπαθώ να ανεβάζω την πίεση με κάποια λογική και αν υπάρχει αντεπιχείρημα
θέλω να τα ακούσω. Μάλιστα αισθάνομαι πάντα, όσο αν και γερνάω, ότι είμαι συνέχεια μαθητής. Θα ήθελα κάλλιστα, και το λέω αυτό ειλικρινέστατα, αν έχω λάθος και αν έχω πάρει λάθος δρόμο, θα ήθελα κάποιος να έχει επιχείρημα λογικό και να μου πει όχι, κάνεις λάθος αυτό, δεν έχεις δίκιο ή έχεις εν μέρει δίκιο. Αυτό το δέχομαι, μάλιστα το αποζητώ αυτό το πράγμα. Αλλά αυτό που δεν αποζητώ, αυτή τη μαγιά που έχουμε συνήθως εμείς οι Έλληνες και λέμε εγώ τα ξέρω όλα, και βλέπεις πολλές φορές, βλέπω και τα μηνύματα και στα διαδίκτυο, κάποιοι που γράφουν κάποια μηνύματα και έχουν γνώμη επί παντός επιστητού, αλλά αν κοιτάξεις την ορθογραφία τους και το τρόπος που χρησιμοποιούν τη γλώσσα, είναι εντελώς αγράμματη. Άρα δεν έμαθες την ορθογραφία ακόμα και θέλεις να λύσεις όλα τα προβλήματα του κόσμου. Ναπολέοντα. Λοιπόν, ναι. Το ξέρω ότι απολαμβάνετε τις συζητήσεις μας. Να σου πω ένα ανέκδοτο. Το πιο ωραίο πράγμα που ξέρω για τον Καναδά είναι μια διαφήμιση. Εκείνη η εκπληκτική διαφήμιση. Νομίζω ότι αν για κάτι το ξέρετε ότι είναι εκπληκτικό. Το σκεφτόμουν να τις βάλω στο σύνταγμα ένα συνάδελφο. Είναι μια χώρα τεράστια. Δουλεύουν. Δεν συμβαίνει τίποτα. Για να ακούσεις μια είδηση από τον Καναδά, 2 φορές το χρόνο, 3. Τι γίνεται στον Καναδά? Βούλιαξε κάποιο χωριό. Αυτό. Βούλιαξε το χωριό με την κατολίσθηση που ήταν σοβαρό. Πριν από κάτι επεισόδια, πριν από λίγο. Αλλά κάθε εξάμηνο, κάθε οχτάμηνο, κάθε τρίμηνο και μια τεράστια χώρα. Σωστά. Άρα τι θέλετε να πείτε? Ότι θέλω να πω ότι ο Καναδάς είναι πιο γνωστός για μένα τουλάχιστον από αυτή την ωραία τη διαφήμιση με το Ordinary. Που λέει 57 από εσάς νομίζετε ότι αυτό και 88 νομίζετε ότι εκείνο. Δεν τη θυμάμαι αυτή τη διαφήμιση, αλλά τελειώσω με ένα ανέκδοτο που το έχω ακούσει. Σας λέω, έχω παπάδες στην οικογένειά μου και το άκουσα από αυτό από κάποια παπαδιά. Ελπίζω να μην με ακούει και με παρεξηγήσει. Ακούει κάποιος κόσμος στην εκπομπή, αλλά όχι και τόσους πολλοί. Ναι, όχι όλοι, ακριβώς. Λοιπόν, και πηγαίνει ο παπάς στο σπίτι, μάλιστα ήταν στο σπίτι και ήθελε να βγει έξω, ήταν χειμώνας και πάει να πάρει κάποιο παλτό να βγει έξω. Και ανοίγει την ντουλάπα και λέει, πού είναι το παλτό μου, λέει, με τη γούνα στο γιακά. Λέει, παπαδιά, αυτό έχει παλιός, λέει, έχει κι άλλο παλτά. Το έδωσε, λέει, στον Μπαρμπανίτσο γιατί τον είδα προχτές, ερχόταν στην εκκλησία και έτρεμε από το κρύο και λέω, εδώ δώσω, αυτά δεν λέμε και στην εκκλησία έχουν τους 2 χιτώνας να δίνει τον έναν. Και δεν βγαίνει ο παπάς και λέει, παπαδιά της, λέει, πόσες φορές θα σου το πω, άσε τι λέμε στην εκκλησία, τι κάνουμε στο σπίτι μας, είναι δική μας δουλειά. Λοιπόν, γεια σας και καλό καλοκαίρι. Τι είναι αυτό το ανέκδοτο? Αυτό θέλατε να πείτε στο ανέκδοτο? Ναπολέοντα? Μ' ακούτε? Μ' ακούει Ναπολέοντα? Μην το κλείσετε. Ναι, αυτό βέβαια. Να σας πω, τώρα που έχει 35 βαθμούς, να πηγαίνετε σε διάφορα σπίτια να το λέτε, να δροσιστούν λίγο οι άνθρωποι. Μα είναι δυνατόν? Ναι, καλώς. Σας θεωρώ. Εγώ το θεωρώ ανέκδοτο. Υποσχεθείτε μου. Αλλά είναι και έχει και σοβαρότητα μέσα. Δεν το θεωρείτε ανέκδοτο εσείς αυτό? Εκτός το ότι δεν. Όχι, να σας πω. Όχι μόνο εγώ. Τέλος πάντων. Υποσχεθείτε μου ότι από τη νέα χρονιά θα παίρνετε τηλέφωνο. Δεν το λέω τώρα ηρωνικά, ειλικρινά σας το λέω. Τι θα κάνετε, να σας άκουσα? Ότι θα είστε εδώ να έχετε συμμετοχή. Εγώ απολαμβάνω εγώ θεωρώ χρήσιμες τις τοποθετήσεις σας. Εντάξει, ευχαριστώ. Να είστε καλά, να πω. Δεν το λέω καθόλου ηρωνικά, πέρα από το προηγούμενο. Δεν ήταν ανέκδοτο, τι να κάνουμε τώρα, αλλά. Τι? Σε πάρα πολλούς που το είπα, ξεκαλύστηκαν στα γέλια. Γιατί μένετε στον Καναδά, Ναπολέοντα? Γι' αυτό, γιατί μένετε στον Καναδά. Καλημέρα, να είστε καλά. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Θυμίζεται ο Καναδός λαός για το χιούμορ του. Πάμε στην Ευγενία από την Καναμάτα. Γεια σας, κυρία Ευγενία. Γεια σας, κύριε Λεβίθη. Τώρα έχω ιστορικά ζητήματα και να απαντήσω σε κάποιους. Όχι, άμα έχουν 2 φορές συμμετοχή, δεν θα απαντήσετε, κυρία Ευγενία μου. Ναι, δεν θέλω να βαρύνω την ατμόσφαιρα και όλους. Δεν είναι και δίκαιο να απαντήσετε σε κάποιον που δεν θα μπορεί τώρα να κάνει παρέμβαση. Θα πάει μετά. Όχι, θα μπορούσε να κάνει παρέμβαση γιατί νομίζω ότι δεν έχει κάνει. Αν δεν έχει κάνει, εντάξει, αλλά και πάλι σε έναν τόνο πιο ήπιο, πιο χαλαρό. Εντάξει, απλώς. Οι αποχαιρετισμοί καλό είναι να είναι σε ένα ευχάριστο κλίμα, όχι σε ένα κλίμα πολεμικό. Τουλάχιστον εντάξει να πω λίγο για την εκπομπή ότι είναι ενδιαφέρουσα. Να πούμε σε λιγάκι, γιατί έχουμε. Ναι. Πήραμε λίγο. Πώς σας φάνηκε το ανέκδοτο του Ναπολέοντα? Συγγνώμη, αλλά δεν γέλασα. Πάμε σε τίτλους με τον Αντώνη και επιστρέφουμε. Ανεμολόγιο. Δεν έχουμε δορυφορική σύνδεση με τη Φωνή της Αμερικής.
Κλασικά όχι, επειδή είναι η τελευταία εκπομπή της σεζόν. Παρασκευή βράδυ, ξημερώματα Σαββάτου. Οπότε η διακοπή στο και μισή κάθε ώρα μόνο για τους τίτλους. Και αμέσως μετά στους ακροατές μας οι οποίοι περιμένουν. Όπως είναι η κυρία Ευγενία και μετά η Νικέτη, ο Παραλίας, ο Γιάννης από το Εγάλεο. Ναι, κυρία Ευγενία. Πολύ ωραία. Που δεν θα ακούσουμε τις φωνές της Αμερικής εννοώ. Λοιπόν, τώρα τι να κάνω, είμαι περιπερικυρισμένη από ιστορικά βιβλία εδώ πέρα. Είχα ντοκουμέντα να αποδείξω τις απόψεις μου, γιατί μου ζήτησαν και ιστορικές πηγές, θυμάμαι. Με κατηγόρησαν ότι ανέφερα ιστορικά ψεύδι. Τέλος πάντων, από τον Αύγουστο τελικά αυτό το πράγμα. Ναι, για να μην πάει χαμένη και... Ναι, γιατί τώρα δεν είμαι, τώρα και εγώ δεν έχω αυτή τη ψυχολογία. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι η εκπομπή σας είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, και γιατί είναι και ενδιαφέρουσα η περίοδος η οποία περνάμε, από την κρίση δηλαδή, από το 2009 μέχρι σήμερα. Εγώ την ακούω την εκπομπή περίπου 1,5 χρόνο, λίγο λιγότερο, κάπου εκεί τέλος πάντων. Και να σου πω την αλήθεια ότι δεν μ' αρέσαν οι εκπομπές έτσι που παίρνανε ακροατές τηλέφωνο και μιλούσαν, δεν τις παρακολουθούσα και τόσο. Αλλά ίσως επειδή τα γεγονότα ήταν πάρα πολύ κρίσιμα κτλ. Έτσι κάπως κόλλησα κι εγώ με την εκπομπή, είναι αλήθεια. Έχω το κομπιούτερ, παίζω εδώ πέρα διάφορα παιχνίδια και ακούω συγχρόνως. Εξοργίζομαι πολλές φορές γιατί ακούγονται και πάρα πολύ ακραίες απόψεις. Με διαπερνά ρίγος, ας πούμε, όταν ακούω, ας μην αναφερθώ σε όνομα, αλλά όταν ακούω τη λέξη καθαρότητα της φυλής, καθαρότητα του αίματος κτλ, κάτι με πιάνει. Και λέω ότι αυτοί οι άνθρωποι τελικά ζουν σε λάθος εποχή. Θα έπρεπε να ζουν στην εποχή του Δευτέρου Παγκοσμίου, να είναι συνεργάτες του Μέγκελε. Νομίζω θα έκαναν χρυσές δουλειές. Πραγματικά χάθηκαν αυτά τα ταλέντα. Μην πηγαίνουμε προς τα εκεί. Μην πηγαίνουμε προς τα εκεί. Βρήκατε παρακαμπτήριο. Ξέρετε κάτι. Πάτε την παλαιά εθνική, να μην πληρώσετε διόδια. Λοιπόν, προκαλούν πάρα πολύ αυτές οι απόψεις, στη στιγμή που έχει χυθεί τόσο αίμα, έχει αιματοκυλιστεί ο κόσμος για κάτι τέτοια πράγματα. Είμαι πρόστιμα τουλάχιστον αυτά. Και γι' αυτό λοιπόν θα ήθελα να αναφέρω κάποια βιβλία. Σκεφτόμουν να το αναφέρω στο τέλος της παρέμβασής μου που θα έκανα σήμερα, και ένα βιβλίο που διαβάζω αυτόν τον καιρό και δεν το έχω τελειώσει και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ίσως να το έχετε κι εσείς υπόψη σας, είναι του Ήρβιν Γιάλλον, το πρόβλημα Σπινόζα. Μιλάει για το φιλόσοφο Σπινόζα, για τη ζωή του, υποθετικά πάντα, γιατί έχουν μείνει πολύ λίγα πράγματα, εκτός από τα βιβλία του δηλαδή. Για τη ζωή του δεν έχουμε πολλά στοιχεία, μόνο ότι είχε αφοριστεί από την εβραϊκή κοινότητα του Άμστερνταμ. Και μιλάει επίσης παραλλήλως και για τον Άλφρεντ Ρόζενμπεργκ, αυτός που θεμελίωσε, ας πούμε, ιδεολογικά το ναζισμό, ή τέλος πάντων ήταν ένας από τους ιδεολόγους του ναζισμού. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί Ήρβιν Γιάλλον είναι ψυχίατρος και ψυχαναλυτής, και τέλος πάντων λέει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Είναι, μπορώ να πω, ένα αντίδοτο στο σκοταδισμό, στο ρατσισμό, στον αντισημιτισμό. Νομίζω ότι θα έκανε καλό σε πάρα πολλούς να το διαβάσουν αυτό το βιβλίο. Δεν θυμάμαι τώρα από ποιες εκδόσεις είναι. Έχει και ένα υπέροχο εξώφυλλο με το πορτρέτο του Σπινόζα. Η Άγρα νομίζω είχε τον Γιάλλον, δεν ξέρω αν είναι ακόμα. Ίσως να είναι εκδόσεις Άγρα, δεν είμαι και εγώ σίγουρη. Πάντως είναι πάρα πολύ και δεν είναι τόσο βαρύ για καλοκαίρι. Άλλωστε τα καλά βιβλία πιστεύω ότι είναι παντός καιρού. Όχι όπως είπε χτες η Καρμελίνα. Ότι εντάξει, βέβαια στην παραλία δεν μπορώ να καταλάβω πώς διαβάζει κάποιος, ακόμα και δεν παίρνω ώρα να διαβάζει, δηλαδή το πιο ανάλαφρο βιβλίο. Τι να κάνει κάποιος στην παραλία? Κάποιος στην παραλία να κολυμπάει, να ακούει το θόρυβο της θάλασσας, να ακούει το θόρυβο των ανθρώπων. Σας φανταζόμουν με βιβλίο στην παραλία? Έτσι, εμένα, ναι, ποτέ. Ποτέ από ό,τι καταλαβαίνω. Κάποια φορά το έχω επιχειρήσει, επειδή το έκαναν κι άλλοι και... Όχι. Ποτέ δεν κάνω αυτό το πράγμα. Είναι λίγο πιο δραστήρια δηλαδή η παραλία. Να κινηθείς, να μην είσαι... εντάξει, δεν λέω να παίξεις και beach volley, ας πούμε, αλλά είναι ωραίο να ακούς τους ήχους. Πάρα πολύ όμορφο από το να πέφτεις ένα βιβλίο και να διαβάζεις, που κάτι μπορείς να το κάνεις στο σπίτι σου και μάλιστα με υπό πολύ καλύτερες συνθήκες. Επίσης θα ήθελα να προτείνω και κάποια άλλα βιβλία. Επίσης για το ρατσισμό και τον τυφλό αντισημιτισμό του Πρίμο Λέβη, του Ιταλού, ο οποίος ήταν εβραϊκής καταγωγής, ο οποίος ήταν έγκλειστος στο Auschwitz, το «Αν αυτό είναι άνθρωπος». Νομίζω και αυτό πρέπει να είναι εκδόσεις Άγρα, γιατί το είχα διαβάσει πριν από πολλά χρόνια.
Επίσης καλό θα ήταν να το διαβάσουν ορισμένοι, αλλά και του δικού μας του Ιάκωβου Καμπανέλη, ο οποίος και αυτός ήταν στο Mauthausen και έγραψε το σχετικό βιβλίο Mauthausen και την πολύ ωραία μουσική, τη θαυμάσια αριστουργηματική θα έλεγα μουσική που έχει γράψει ο Μίκης Τοδωράκης και τα τραγούδια τα αριστουργηματικά του Mauthausen. Νομίζω τουλάχιστον οι νέοι θα έπρεπε να έρθουν σε επαφή με αυτά τα έργα. Και ήθελα να πω σχετικά τώρα που ανέφερα το Mauthausen ότι δεν μπορώ να καταλάβω που για το Φιλίστορα τώρα σχετικά αναφέρει για το Ζαχαριάδη ότι έμενε στα ρετυρέ του Mauthausen. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι υπάρχει ρετυρέ στην κόλαση. Επίσης δεν μπορώ να φανταστώ, να διανοηθώ καν ότι επισκέπτομαι εγώ αυτά τα μέρη σήμερα ως απλή επισκέπτρια, γιατί λίγο πολύ τα έχουν κάνει και οι Γερμανοί για το Auschwitz, το έχουν κάνει τουριστική ατραξιόν. Όχι, Πολωνοί. Οι Πολωνοί, το Auschwitz όμως είναι νομίζω στη Γερμανία, δεν είναι? Το Mauthausen ποιο είναι? Το Νταχάου είναι, το Mauthausen μπορεί. Ναι, το Νταχάου. Είναι ο Τρεμπλίνκα τα εξόντωσης και όχι τα συγκέντρωσης. Ναι, στον Νταχάου νομίζω ήταν ο Ζαχαριάδης. Δεν τα είχαν σε γερμανικό έδαφος για να μην τύχει και κανένας Γερμανός. Δεν ήταν γνωστό στον πληθυσμό το τι ακριβώς συνέβαινε. Ήταν συνένοχος όμως ο πληθυσμός σε έναν βαθμό δηλαδή. Αλλά μην ανοίξουμε τώρα αυτή τη εντάξει, γιατί έναν κοντά σε αυτά. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι για τον Νταχάου και το ρετυρές του Νταχάου, εγώ δεν μπορώ να το φανταστώ αυτό το πράγμα. Σας λέω, δεν μπορώ ούτε καν, δεν θα μπορούσα να το επισκεφτώ. Στην κόλαση όλοι θα είναι στο ίδιο καζάνι. Ακόμα και στην κόλαση κάποιοι δεν θα βάζουν σε μικρότερη θερμοκρασία. Το ίδιο καζάνι θα είναι, εντάξει. Ρετυρές τι θα ήταν, να του δίνουν ένα ξεροκόμματο παραπάνω, ας πούμε. Γιατί πρέπει να, από ό,τι έχω εδώ πέρα στοιχείο, ότι δούλευε και ως μεταφραστής και έκανε δουλειές γραφείου, ξέρει πολλές γλώσσες. Τέλος πάντων, του ήταν χρήσιμος εκεί πέρα κατά κάποιο τρόπο. Είχαν και λεγόμενοι κάπως, οι οποίοι ήταν και οι ίδιοι Εβραίοι. Και ήταν χειρότεροι δεσμοφύλακες, ήταν χειρότεροι από τα ΕΣΕΣ πολλές φορές. Ο Ζαχαριάδης δεν ήταν νίκης σε αυτή την κατηγορία. Όχι, δεν είπα για το. Εντάξει. Ναι, υπήρχαν. Βέβαια, υπήρχαν Εβραίοι που δουλεύαν ως δεσμοφύλακες. Ναι, το γνωρίζω αυτό. Ήταν και πιο βάρβαροι από ότι οι ίδιοι Γερμανοί πολλές φορές. Το γνωρίζω αυτό. Αυστηροί τέλος πάντων. Δυστυχώς. Αυτά και σας εύχομαι να περάσετε καλές διακοπές και να είστε καλά. Με υγεία. Γεια σας. Θα το λέω έτσι στο ημίωρο, διότι δεν θα συντονίζονται όλοι οι ακροατές, δεν θα έχουν συντονιστεί όλοι από την αρχή, να ακούσουν την εισαγωγή, επειδή είναι η τελευταία μας εκπομπή για αυτή την περίοδο. Ανταλλάσσουμε ευχές, προσπαθούμε να μην κάνουμε αναφορές σε άλλους ακροατές, κυρίως άμα έχουν ήδη εξαντλήσει τις 2 φορές συμμετοχής, έτσι ώστε να μην τους αδικήσουμε που δεν θα μπορούν να απαντήσουν, ούτε να θέσουμε θέματα τα οποία σηκώνουν πολλή συζήτηση και δημιουργούν εντάσεις πάλι για ευνόητους λόγους. Δεν θα είμαστε εδώ από Δευτέρα να μπορούμε να το ακολουθήσουμε. Θα μείνει στον αέρα. Και από την άλλη, αυτό που ζήτησα, παραδείγματος χάρη, να γίνει απολογισμός, κριτική, τι αρέσει, τι δεν αρέσει από το ανεμολόγιο, νομίζω ότι αυτό από μόνο του έχει αξία και ενδιαφέρον. Τι σας αρέσει σε αυτή την εκπομπή, τι δεν σας αρέσει, τι θα μου προτείνατε να αλλάξω από την επόμενη σεζόν, τι να κάνω διαφορετικά, τι να κάνω περισσότερο, τι να κάνω λιγότερο. Πάμε στην Κέτη. Παραλίας Γιάννης, Λέτα για την συνέχεια. Γεια σας, κυρία Κέτη. Καλημέρα. Καλημέρα. Έτοιμες βαλίτσες? Όχι, κυρία Κέτη μου, δεν φεύγουμε ακόμα. Δεν φεύγετε, πότε φεύγετε? Προς τα τέλη του μήνα και θα δούμε. Πάντως καλά θα περάσετε. Κάντε κανένα μπάνιο και για μας. Μπάνιο εδώ δίπλα όλοι μπορούμε να κάνουμε. Στην Αττική ζούμε, κυρία Κέτη μου. Ναι. Δεν θα πάτε στην Άξο που είπατε? Προς το τέλος, γι' αυτό σας λέω. Γι' αυτό λέω, για την Άξο εγώ λέω για μπάνιο. Δεν το ξέρω τι θα το... Νομίζω ότι δεν θα το είχατε ακούσει. Όχι, το άκουσα. Να πάτε στην Άξο αν δεν έχετε πάει. Έχω πάει. Τέλεια. Είχα εντυπωσιαστεί. Είχα πάει πολύ παλιά. Όταν ήμουνα 16 ετών. Εντάξει, όχι τόσο παλιά, σιγά. Καλό. Καλό αν ήταν αληθινό. Μάλιστα. Θα έχει αλλάξει αρκετά από τότε. Εδώ και τα τελευταία 10 χρόνια έχει αλλάξει. Ναι, δεν έχω πάει τα τελευταία 10 χρόνια. Γενικώς πάνω από 10 χρόνια ζω σαν ερημίτης. Κάτι θέλετε να πείτε και επειδή είπα να μην αναφερόμαστε σε άλλα πράγματα, σας έχω κόψει τα φτερά. Ναι, μετρώει η γλώσσα μου. Αλλά δεν θα το πω. Ψαλίδισα τα φτερά. Δεν θα το πω, θα πω άλλο όμως. Θα πω για το
για το αμερικάνικο, πες αυτά τα, πώς θα λένε τα πλοία τα μεγάλα. Αεροπλανοφόρο. Ορίστε. Το αεροπλανοφόρο. Μπράβο, αυτό. Μόνο αμερικάνικο. Ρώσοι, Τούρκοι, Βρετανοί, Ισραηλινοί. Α, ο έκτος στόλος είναι πάντα στη Μεσόγειο, Κυριακέτη, ποτέ δεν φεύγει. Πήγε τώρα μετά που κατέβηκε το ρώσικο και πήγε στη Συρία, πήγε και αυτό από εκεί πέρα και παρακολουθεί το ρώσικο από μια αλφα απόσταση. Ναι, το είπε ο Ντάσκα σήμερα αυτό. Υπάρχει συνοστισμός. Ναι, αρχίζει λίγο εκεί τώρα η ΑΟΣ της Κύπρου να γίνεται να μαζεύει πολλά κουνούπια. Το λέτε με μια ικανοποίηση. Να ρουφήξουν αίμα. Να γέλιο ικανοποίησης έχετε όταν το λέτε έτσι, σαν να τρίβετε τα χέρια σας έτσι, με ένα τέτοιο τρόπο. Μακάρι να μπορούσα να το, πώς το λένε, να έκανα αυτό που θέλω να κάνω. Να βυθίσετε το αεροπλανοφόρο θέλετε? Όχι, δεν πειράζει, θα προτιμούσα και με δικό μας αεροπλανοφόρο. Και εκείνη η S16 ας πούμε, κάτι θα κάνουν και αυτοί. Εμείς έχουμε την Κύπρο για αεροπλανοφόρο, Κυριακέτη. Και την Κρήτη. Ποια είχε πει ότι είναι, η Κύπρος ή η Κρήτη είχε πει ότι είναι ο Καναμαλής? Η Κύπρος νομίζω είχε πει. Για την Κρήτη έλεγα. Για την Κρήτη, τότε πρέπει να κάνω και η Κύπρος το ίδιο ισχύει. Λοιπόν... Δεν είστε οι Κέτη που άμα σας κόβουν και δεν σας αφήνουν να πείτε αυτό που θέλετε με τον τρόπο που θέλετε, δεν είστε οι Κέτη. Δεν θέλω σήμερα να... Το σέβομαι, που το σέβεστε. Λοιπόν, τώρα κοντεύουν, μάλλον έκλεισαν πόσα χρόνια, από το 1878 που η 10 Ιουλίου που πέρασε η Κύπρος στα χέρια των πεπολιτισμένων Αγγλοσαξώνων. Την νοικιάσαν από τους Τούρκους, ναι. Και 20... Δεν νοικιάσανε, την πήραμε το έτσι θέλω. Τους δώσαν κάποια χρήματα. Είχα μια ιστοσελίδα φανταστική σήμερα. Λοιπόν, και αυτή από ό,τι άκουσα, από εκεί ξεκίνησε, απέτησε ο Ντιζραέλη, τότε ήταν πρωθυπουργός της Αγγλίας αυτός, και απέτησε από τους Οθωμανούς να του τη δώσουνε για να τη δώσει πεσκέση στον περιούσιο λαό όταν θα ίδρυε το κράτος του, γιατί ένα από τα σχέδια του περιουσίου λαού ήταν η Κύπρος, αλλά επειδή φοβήθηκαν ότι εκεί θα δημιουργούσαν μεγάλες εντάσεις, προτίμησαν την Παλαιστίνη. Τα δε σχέδια του περιούσιου λαού είναι να φτάσει η δημιουργία του μεγάλου Ισραήλ, το οποίο θα φτάσει μέχρι και το Ιράκ. Η παλιά Βαβυλών που λέγαμε. Με τον περιούσιο λαό έχουμε συνεργασία τώρα, κυρία Κέτη. Κάνουμε μαζί εξόριξη. Αυτοί έχουν, εμένα ούτε με ρώτησε κανένας, γι' αυτό και εγώ τους γράφω. Λοιπόν, με κόψατε όμως και τώρα, ναι. Μέχρι το Ιράκ, τη Βαβυλών, θα σας έκοβω τόσο άλλους, γιατί πάλι πάει να γίνει το θέμα βαρύ. Μπα, δεν νομίζω. Λοιπόν, τέλος πάντων, το θέμα είναι να φτάσουμε μέχρι εκεί. Βρισκόμαστε... Το 1878 η επέτειος. Ναι, βρισκόμαστε λοιπόν σε εποχή η οποία μέχρι το τέλος του μηνός ίσως έχουμε εξελίξεις. Ατραξιόν που λένε, κρακ κρακ, μπαμ μπαμ. Επαναλαμβάνω, ναι. Τα λέτε με μια αίσθηση απόλαυσης, σαν να περιμένετε κάτι ενδιαφέρον να συμβεί, να σπάσει λίγο η ανία. Κάτι πρέπει να γίνει για να γλιτώσουμε από... Ναι, αυτό το κάτι τι είναι, κυρία Κέτη μου, όμως, να αρχίζουν να πετάνε τα F-16 και να ρίχνουν τους πυράβλους τους? Ναι, κάτι πρέπει να γίνει. Ο πόλεμος είναι κάθαρσης. Μάλιστα. Και όπως είναι και η φωτιά. Μην του τα λέτε του Ιάσον αυτά.
Είναι μικρό ακόμα. Γιατί λέτε τώρα στο παιδί ο πόλεμος είναι κάθαρσης. Αυτό το λένε από την αρχαιότητα. Εγώ το λέω, εγώ το επαναλαμβάνω απλώς. Σωστό γι' αυτό. Αλίμονο, ο πόλεμος... Εγώ μπορεί να έχω πιο ακραία άποψη από ότι εσείς για το θέμα του πολέμου. Αλλά γιατί δεν πρέπει να τον κάνω λαπά, τον Ιάσονα δηλαδή. Χαζοχαρούμενο. Όπως προσπαθούν αυτοί να κάνουν θα παρεξηγηθώ Έλληνες. Όχι. Είναι και ο εγγονός, δεν θέλω να νομίζετε ότι... Το σταματάω γιατί είναι λίγο οικογενειακά θέματα και δεν θέλω να... Όχι, αλλά νομίζω ότι αρκετά μας έχουν αποβλακώσει με τις προπαγάνδες τους. Και έχουν φτάσει τώρα άνθρωποι οι οποίοι μόλις το 1000, έτσι, μόλις το 1000 αποφάσισαν να κάνουν να πλένονται. Ναι. Μέχρι τότε δεν ζούσαν αυτοί στα δέντρα, ζούσαν στις λάσπες. Η ιστορία, κυρία Κεντή. Αυτό δεν πάει στην πολεμική ιστορία, αυτό πάει στην απλή ιστορία. Ναι, για το προηγούμενο που λέγατε. Στα βιβλία όντως είναι... Δεν άκουσα. Για το προηγούμενο που λέγαμε. Κάθαρση, ποιος είναι ισχυρός, ποιος είναι λαπάς. Στα βιβλία όντως όλα είναι ένδοξα και ηρωικά. Στην πράξη είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα, κυρία Κέτη. Δεν νομίζω, γιατί και εδώ που έγινε ο πόλεμος, καλύτερα βγήκε το... Πώς να σας πω, δηλαδή, όταν είναι μια σάπια κατάσταση όπως είναι αυτή τώρα, με τόσο παρατεταμένη διάρκεια, 40 χρόνια φθοράς, δόλιο φθοράς. Πολύ αίμα, κυρία Κέτη. Γκρέμισμα, δεν πειράζει. Αίμα και ακροτηριασμοί, κυρία Κέτη. μόνο αυτούς που αυτοκτόνησαν φέτος. Αν πάρετε τα παιδιά που τα έχουν ρίξει στα ναρκωτικά και τα πεθαίνουνε και τα σαπίζει γενιά. Δεν αξίζει να ζεις έτσι. Εντοπίζετε τα προβλήματα, αλλά νομίζω προτείνετε λάθος λύση. Ορίστε. Δεν φτάνει να εντοπίσεις το πρόβλημα. Εγώ δεν θα διαφωνήσω ότι εντοπίζετε προβλήματα, αλλά είναι αυτό που λέτε η λύση. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Μάλιστα. Θεότα μία ακούοντων, τι να πεις. Για την εκπομπή να μου πείτε, κυρία Κέτη μου, και να κλείσουμε να περάσουμε στους επόμενους. Για την εκπομπή αυτό που θέλω να σας πω είναι να φέρνετε ανθρώπους τους οποίους θα προτείνει και ο κόσμος και βεβαίως εσείς οπωσδήποτε, να ξέρω εγώ και έναν καθηγητή φιλοσοφίας να μας φέρετε. Δεν είμαι σίγουρο ότι άμα φέρω κάποιους εδώ πέρα καλεσμένους θα τους εγκρίνετε. Αν και μέχρι στιγμής όσοι έχουν έρθει, νομίζω ήταν ωραίες συζητήσεις. Δεν είχα ακούσει κάποιο έτσι πολύ έντονο. Επειδή ήταν ωραίες αυτά και... Ποιον θα προτείνατε, πια? Εμένα και εγώ θα ήθελα για κάποιο Διαμαντάρα, αν τον έχετε υπόψη. Για πείτε μου. Διαμαντάρας είναι καθηγητής της φιλοσοφίας. Ελευθέριος Διαμαντάρας. Για το δούμε. Βιβλία. Ωραία, να το δούμε. Αν όχι με το συγκεκριμένο, γιατί όχι και με το συγκεκριμένο πρόσωπο. Να είναι πιο πολλές. Θετικός αυτό. Πιο πολύ καλεσμένοι, δηλαδή να έχει εκπομπές με κόσμο που να είναι εδώ καλεσμένος πάνω σε κάποιο θέμα που το γνωρίζει και να γίνεται μια συζήτηση. Ναι, αυτό ακριβώς. Ναι. Να έχεις, ας πούμε, και τον ειδήμονα. Καταλαβαίνω, κυρία Κέτη. Αυτό θα ήθελα εγώ. Γιατί κατά τα άλλα είμαι απόλυτα ευχαριστημένη. Περιμένει ο Παραλίας, ο Γιάννης, η Λέτα. Πρέπει να πάμε και σε αυτούς. Περιμένουν οι επόμενοι, λέω, να πάμε και σε αυτούς. Λοιπόν, εγώ σας αφήνω. Καλό καλοκαίρι σε όλους μας. Κάντε μια χάρη που τη ζητάει πολλοί κόσμος. Φτιάξτε προφίλ στο Facebook. Ναι. Άμα σας λέω. Θα πω στον Ιάσονα να μου το κάνει. Ιάσον! Άκουσες τι είπε ο κύριος Λαμπήθης? Ιάσονα. Να μου ανοίξεις, λέει, πώς το είπατε? Προφίλ στο Facebook. Προφίλ στο Facebook. Τι θα το κάνουμε? Αύριο. Εντάξει, κατάλαβα εγώ, κυρία Κέτη, μην αγχώνεστε. Εντάξει, ναι. Καταλάβατε τώρα γιατί... Ναι, εντάξει, κυρία Κέτη, καλημέρα. Είστε καλά. Και εσείς. Γεια σας. Όλοι. Καλό καλοκαίρι. Επίσης. Για πολλά πράγματα υπάρχει Mastercard, για ορισμένα άλλα η αξία είναι ανεκτήμητη, όπως αντιλαμβάνεστε. Εξαιρετικό το σλόγγαν. Λοιπόν, γεια σου να. Πάμε στον Παραλία. Γεια σου, Παραλία.
Αγαπητέ κύριε Λαβίθη, καλησπέρα. Καλώς το. Αν και στεναχωρέθηκα από την απάντηση που δώσατε στην κυρία Κέτη προηγουμένως ότι δεν θα βγείτε άμεσα για διακοπές, γιατί μου χαλάσατε λίγο την εισαγωγή που είχα ετοιμάσει στο μυαλό μου έτσι για την εκπομπή απόψε. Να απαντήσω διαφορετικά σε εσάς. Πότε φεύγει, δηλαδή. Ρωτήστε με πότε φεύγω. Όχι, θα το στρώσω, μη στεναχωρήσετε. Ρωτήστε με πότε φεύγω. Όσοι φεύγουν λοιπόν για διακοπές, όσοι φεύγουν, καλό θα είναι να σκεφτούν, γιατί αυτοί που φεύγουν, ξέρετε, με βάση τα επίσημα στοιχεία των ειδικών και καλά, είναι το 30% του συνόλου. Δυστυχώς. Θα πρέπει να έχουν μια σκέψη στο μυαλό τους, γιατί το υπόλοιπο 70% δεν τα καταφέρνει, και να καταλογίσουμε ίσως έστω και. Ναι, μα θα παίξουν εξοχικά, σε επίπεδο ηθικό, έστω ηθικής ας πούμε και κριτικής, έστω και με νοερά, το καταλογισμό σε αυτούς που τέλος πάντων τους αναλογεί η ευθύνη για αυτό το πράγμα. Το καλοκαίρι, κύριε Λαβίθη, που έπεται, όσο έχει μείνει ακόμη, μας έχει διδάξει η εμπειρία των τελευταίων πολλών χρόνων ότι θα είναι θερμό. Αλλά δεν θα είναι θερμό λόγω ζέστης, φοβάμαι, ούτε καύσωνα, αλλά λόγω των αποφάσεων αυτή την κρίσιμη περίοδο. Γιατί οι κυβερνώντες, πονηρά φερόμενοι και σκεπτόμενοι, θεωρούν ότι το καλοκαίρι που είναι λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα προσφέρεται για να παίρνουν πολύ δύσκολα και πονίδιστα πολλές φορές μέτρα. Νομίζω με μια γρήγορη αναδρομή έτσι στα πρόσφατα τελευταία καλοκαίρια θα διαπιστώσετε την ορθότητα της προσέγγισης. Αυτό που επίσης, το σχόλιο για την εκπομπή θα το κάνω στο τέλος. Αυτό που επίσης μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση και με έχει στενοχωρήσει είναι ότι τελειώνει μια ακόμη περίοδος ραδιοφωνική και τηλεοπτική, και όμως έχουμε ακούσει χιλιάδες συζητήσεις, απίστευτες τοποθετήσεις διαφόρων ειδημόνων, εγκαθέτων σε μεγάλα ραδιόφωνα, τηλεοράσεις για αυτό που ζούμε σήμερα, αλλά από πουθενά, σε καμία περίπτωση, ποτέ, ούτε σαν ερώτηση ούτε σαν απάντηση, δεν ακούσαμε γιατί χρωστάμε αυτά που χρωστάμε και κυρίως πού τα χρωστάμε. Βέβαια εγώ, επειδή συνεχίζω, φοβούμαι εις αλλά συνεχίζω να ψάχνω το τι συμβαίνει, εντυπωσιάστηκα με αυτό που συνέβη το τελευταίο διάστημα πριν από 10-15 μέρες. Φαντάζομαι θα έχει πέσει και στη δική σας αντίληψη με τα περίφημα Libor ή Libor της Barclays κλπ, όπου αναγκάστηκε η τράπεζα αυτή να έρθει σε συμβιβασμό με την κρατεά Αμερική ή να δώσει ένα πρόστιμο της τάξης των 500 τόσων εκατομμυρίων ευρώ για να σταματήσει εκεί πέρα, για να γίνει εξοδικαστικός διακανονισμός και συμφωνία, και αναγκάστηκε επίσης να διώξει τον πρόεδρό της η Barclays και το διευθύνοντα σύμβουλο, γιατί απεδείχθη ότι μέσα από τα συστήματα που έχουν αναπτύξει οι τράπεζες μπορούσε, λέει, να κάνει χειραγώγηση των επιτοκίων, των δανείων, των στεγαστικών και άλλων για τους πελάτες, και όχι μόνο για τη συγκεκριμένη τράπεζα, αλλά μέσα από αυτούς τους δείκτες που διαμόρφωνε επηρέασε και την πορεία των υπολείπων τραπεζών, και βέβαια επειδή εφήγησαν κάποιες άλλες τράπεζες από αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα εντυπωσιακό ήταν το νούμερο, κύριε Λαβίθη, ότι η Barclays από αυτό το μαγείρεμα που κάνανε τα στελέχη σε πολύ υψηλό επίπεδο κέρδιζε ημερησίως 20 εκατομμύρια ευρώ. Μόνο από αυτό το παιχνιδάκι. Θέλω να πω δηλαδή, τελικά έχουμε φτάσει εδώ που έχουμε έρθει σήμερα, μήπως κάποιοι 1.000, 1.500, 2.000, 10.000 άνθρωποι είναι αυτοί που μπορούν και κάθονται σε κάποια οθόνη με τα μέσα που δίνει σήμερα η τεχνολογία, τις δυνατότητες, αυτό που λέγε προηγουμένως ο Ιάσον, το ad κλπ. Ήταν καταπληκτικό πράγματι, όλο το θέμα ούτε σκηνοθετημένο να ήταν. Μήπως μπορούν να κάθονται σε κάποια οθόνη και επειδή δεν έχουν τι να κάνουν ή επειδή είναι ακόραστοι και άπλιστοι πλέον, παίζουν με τις τύχες λαών, κοινωνιών, εθνών και διαμορφώνουν πράγματα για τα οποία εμείς ως άμυρα και άβουλα όντα απλώς υποχρεωνόμαστε να τα υλοποιούμε, να τα ακολουθούμε και να τα εφαρμόζουμε. Δεν ξέρω, ίσως. Επίσης θέλω να ευχηθώ στους ακροατές μας τώρα από την τελευταία εκπομπή να κάνουν όσο μπορούν συγκέντρωση δυνάμεων αυτή τη θερινή περίοδο, που δεν θα είναι ραστόνης βέβαια, γιατί το φθινόπωρο που έπεται, κύριε Λαβίθη, δεν θέλω να είμαι μάντης κακών και να ακούγομαι έτσι κινδυνολόγος, αλλά το φθινόπωρο που επέρχεται θα είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο για το σύνολο της κοινωνίας και θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για πολύ δυσάρεστα πράγματα. Δυστυχώς, και φοβούμαι ότι θα επιβεβαιωθώ στο έπακρον. Και κλείνοντας την τοποθέτησή μου, θέλω να αναφερθώ στην εκπομπή.
που σήμερα κλείνει μια περίοδο, μια χρονιά, πράγματι κάνοντας αυτόν τον απολογισμό, και επειδή είμαι πολύ συχνός ακροατής, όσο τουλάχιστον μου το επιτρέπει το πρόγραμμά μου, θεωρώ ότι η χρονιά που κλείνει ήταν πραγματικά μια πετυχημένη χρονιά. Παρακολουθώντας από χρόνια την εκπομπή σας, άλλο αν το τελευταίο διάστημα έτσι αποφάσισα να παίρνω τηλέφωνο και να μιλάμε, σε γενικές γραμμές πιστεύω ότι ήταν και επιτυχής, και ότι όσο περνούν τα χρόνια, αυτό που λέγαμε οι πιο παλιοί προϊόντες του χρόνου, γίνονται καλύτερες και οι παρεμβάσεις και η ποιότητα του τοποθετήσεων. Άντε επιτέλους να ακουστεί και μια φορά και αυτό, γιατί συνήθως ακούγεται το γνωστό κάθε πέρσι και καλύτερα. Το οποίο όχι. Κάποιοι το πιστεύουν, κάποιοι το λένε απλώς για να το πούν στη γνωστή γκρίνια. Όχι, εγώ το αλλά πιστεύω, άντε επιτέλους να ακουστεί και κάτι. Το πιστεύω ειλικρινά, κύριε Λαβίθη, και μάλιστα και οι αντιφωνήσεις που γίνονται είναι επίσης πολύ καλές. Και να υπερθεματίσω σε αυτό που λέγε νωρίτερα η κυρία Κέτη, η οποία ακόμα και αν σου δημιουργεί κάποιες φορές έτσι επιδράστα αντανακλαστικά, είναι πάρα πολύ καλή, και εγώ πράγματι την απολαμβάνω πάντα, γιατί τουλάχιστον έχει μια ειλικρίνεια σε αυτά που λέει, που είναι πασιφανής, δεν προσποιείται. Είναι θετικό να έχετε κάποια προσωπικότητα από το χώρο των γραμμάτων, των τεχνών, που να κάνει μια τοποθέτηση καλύτερα και να δούμε τη δυνατότητα με μικρές παρεμβάσεις των ακροατών να παρεμβαίνουν, να μπαίνουν, να τοποθετούνται, ενδεχομένως να διαφωνούν, αλλά φαντάζομαι ότι αυτό θα βοηθήσει. Μπορεί να μην γίνεται κάθε εβδομάδα βεβαίως, μπορεί να γίνεται 2 φορές ή 1 φορά το μήνα, θα το κρίνετε εσείς και το επιτελείο σας, αλλά νομίζω ότι θα βοηθήσει στο να ανοίξουμε λίγο και εμείς οι ακροατές σας τους όποιους ορίζοντές μας. Ήθελα πραγματικά να πω ότι η εκπομπή πάει πάρα πολύ καλά και θα μας λείψει το διάστημα αυτό που δεν την έχουμε. Και κλείνοντας και χωρίς να ακουστεί κολακιαστικό, θέλω πραγματικά να αναφερθώ στη δική σας τη συμβολή. Κάνετε εξαιρετική δουλειά. Έχω την εντύπωση ότι σας γνωρίζω και ας μην σας ξέρω ούτε κατόψιν, και επιτρέψτε μου να το πω, αν ακούγεται ακραίο, δεν θέλω να... Εντάξει, να είστε καλά. Σας θεωρώ φίλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό καλοκαίρι, εύχομαι, και καλή επάνωδο. Να είστε καλά. Μια μικρή διακοπή. Θα μας πάει μέχρι το δελτίο και θα επιστρέψουμε με τον Γιάννη από το Εγάλεο, την Λέτα, και είναι και ο Παναγιώτης από το Καβούρι. Ο Αντώνης Θάμος προς το παρόν στο στούντιο, Sky 100,3, Ανεμολόγιο. Ανεμολόγιο. Σε λίγο συνέχεια από το Sky 100,3, και αυτό είναι το Ανεμολόγιο. Εδώ είμαστε, Sky 100,3, πάντα συντονισμένοι. Ακούτε Ανεμολόγιο. Είμαστε στη δεύτερη ώρα για τη σημερινή μας εκπομπή, η οποία είναι τελευταία για αυτή τη σεζόν. Και λόγω αυτού του γεγονότος είπαμε να πούμε τις ευχές μας, να μην αναφερόμαστε σε ακροατές που δεν μπορούν να κάνουν δεύτερη παρέμβαση, να φροντίσουμε η θεματολογία μας να μην είναι βαριά, διότι δεν θα μπορεί ένα θέμα δύσκολο που θα θέλει επέκταση να την έχει από Δευτέρα, διότι θα τα πούμε πάλι στις 20 Αυγούστου. Μπορούμε, έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, δεν είναι θεματική βεβαίως, αλλά μπορούμε. Μπορείτε και το ζητάω κι εγώ δηλαδή, να αναφέρεστε στην εκπομπή ένας απολογισμός αυτής της χρονιάς, τι σας αρέσει, τι δεν σας αρέσει, τι θέλετε να αλλάξω από την επόμενη χρονιά, τι πιστεύω ότι πρέπει να παραμείνει το ίδιο και να ενισχυθεί, όλα αυτά. Πριν προχωρήσουμε σε ακροατές, λίγη υπομονή στον Γιάννη, στη Λέτα, τον Παναγιώτη και τον Σωτήρη, για να δούμε τα πρώτα μηνύματα που έχουν έρθει στο διαδίκτυο, στο sky.gr κάθετος 1003. Καλές διακοπές, γράφει ο Απένταρος. Καλό καλοκαίρι και στον Μπάρμπα Σωτήρη, τον ήρωά μας. Αν εννοείς από Αμπελόκηπους, μόλις κάλεσε και περιμένει. Αν εννοείς τον Αλεξίου που είναι στη ρύθμιση του ήχου, σε ευχαριστεί. Ο Μάρκ και ο Λάγνος, με αφορμή αυτό που λέγατε, κυρία Ευγενία, να σας διαβάσω τώρα τις απαντήσεις τους, κυρία Ευγενία, ως προς το για ποιο λόγο πηγαίνουμε στην παραλία. Φαντάζεστε σε ποιο, προς τα που θα είναι. Γεια σου Πάνκο. Ταφ. Πρέπει να αποκτήσεις χιούμορ. Πρέπει να το κάνεις κάποια στιγμή.
Δεν ξέρω αν το απαγορεύει το κόμμα. Ακόμα και να το απαγορεύει, κάντο παράνομα εσύ. Αλλά δεν το μάθει κανένα στην Κεντρική Επιτροπή. Μην αγχώνεσαι. Γεια σου, μαθηματικέ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελευταία εκπομπή δεν μπορούσε να μην είναι με Νίκο Χατζιωαννίδη στο στούντιο, τον συνθέτη του μουσικού θέματος εκπομπής. Καλώς τον. Καλησπέρα. Λοιπόν, θα είναι μαζί για λίγο χρόνο ο Νίκος, θα σχολιάζει και αυτός. Μπορείτε να το απευθύνετε και τον λόγο. Έχεις κάτι να πεις, να περάσουμε στις ακροατές? Εντάξει. Ο Νίκος έχει τρακ. Το πιστεύετε, δεν το πιστεύετε, έχει τρακ τώρα. Έχει άγχος. Όσο χαλαρός και έξω καρδιά είναι όταν δεν βρίσκεται στο μικρόφωνο, τόσο μαζεύεται. Το αντίθετο ακριβώς από εμένα. Όσο φλιαρός ένα μικρόφωνο, έξω είναι όλα μαζί μας, παιδιά, δεν είναι. Είναι διαφορετικά. Τον χάσαμε κάπου στον δρόμο. Είναι διαφορετικά. Σαπίζει σε καμιά γωνία. Πάμε στο Γιάννη από το Γάλλο. Έλα, Γιάννη. Κάντε καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στον Νίκο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, Λαβής, εγώ θα συνεχίσω το κλείψιμο εκεί που άφησε ο προηγούμενος. Μπράβο. Είναι μια εκπομπή που μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα, αλλά συνάμα και επικίνδυνη. Παραδείγματος χάρη, σήμερα μάθαμε ότι οι Ελληνοκαναδοί δεν έχουν χιούμορ. Σήμερα το μάθαμε αυτό. Τουλάχιστον εγώ σήμερα το έμαθα. Και δεύτερον, είναι επικίνδυνο γιατί την ώρα που καθάριζα το Μάουζερ παρέμβει να πυροβοληθώ, ακούγοντας το αστείο. Είναι μια επικίνδυνη εκπομπή, έχει κάποια... Έχει ένα βαθμό όντως. Λοιπόν, ένα ποσοστό. Κάποιες παρατηρήσεις για την εκπομπή. Επιτέλους σας παίρνουν λιγότερο ηλικιωμένοι. Ας πάνε να παθούν οι άνθρωποι. Το ξέρω ότι δεν έχουν λεφτά πια να παίρνουν φάρμακα, να παίρνουν νοητικά, να κοιμούνται. Αλλά δεν είναι λόγος αυτό ότι βγάζουν όλη μέρα στο τηλέφωνο. Πρέπει να γίνει κάποιο θέμα ποσόστοσης. Δηλαδή. Δεν γίνει διαφορετικά. Δηλαδή ότι πρέπει να βγαίνει, ξέρω εγώ, ρε παιδάκι μου, πόσο αναλογικά είναι του πληθυσμού του ελληνικού οι συνταξιούχοι. Να βγαίνει το ανάλογο ποσοστό. Ναι. Δεν μπορώ πια συνταξιούχους. Θα κρατήσει καπή εκπομπή και θα αντέχω. Έτσι. Όχι, εγώ νομίζω το πιστεύει. Ναι, το πιστεύω. Ελπίζω τουλάχιστον όταν θα γυρίσετε το καλό από τις διακοπές, κάποιοι από αυτούς να μην επιστρέψουν. Να παραμείνουν μόνο ακροατές. Όχι, Θεέ μου. Άγωσε το αίμα μας, άνθρωπε μου, και δεν μπορούσα τώρα να λέγω πώς να το χειριστώ τώρα αυτό. Τι να κάνω. Να παραμείνουν μόνο ακροατές. Και να μην παίρνουν μέσα, δεν αντέχω να ακούω άλλο γέρους. Δεν μπορώ, συγγνώμη δηλαδή, αλλά έχω φρικάρει. Άσε που δεν πιάσει τη γραμμή. Ευτυχώς το χειρίστηκα μια χαρά, δεν είπα τίποτα και αμέσως καλύφθηκε. Ενώ αν έλεγα κάτι θα ήμουν εκτεθειμένος τώρα. Δεν θα φαίνονταν τόσο και εσύ, αλλά. Το ξέρεις. Και εγώ είχα μια εγκληματίας, γεννιέται. Ναι, γεννιέται, δεν γίνεται. Τι γίνεται, αλλά δεν γεννιέται. Καλό. Λοιπόν, εγώ να ευχηθώ καλά διακοπές όσο θα πάνε. Θα προτείνω μερικά βιβλία. Εσύ γιατί δεν πας το παιδί, θα πάει διακοπές? Θα κάνει το παιδί, θα είμαι στην Αθηνά. Εγώ θα είμαι στην πισίνα. Δεν πάω με το μομπίλε βούλκου στην παραλία. Δεν αντέχω. Εγώ ήμουν της άποψης νησιά μακριά από τον πολιτισμό που άραζες εκεί πέρα με το γιότ, έκανες το μπανάκι σου, πήγες να φας το σκοψάρι. Δεν ήμουν τώρα με τον όχλο. Συγγνώμη δηλαδή. Φέτος πισίνα. Γίναμε μαλλιά κουβάρια. Ναι, όλοι. Τι κατάσταση είναι αυτή. Λοιπόν, εγώ θα προτείνω μερικά βιβλιαράκια για την παραλία. Συμφωνώ κατά κάποιο τρόπο ότι στην παραλία δεν διαβάζεις. Συμφωνία με την Ευγενία δηλαδή. Ναι, στην παραλία παίρνεις μάτια, βυζιά και κόλλους. Συγγνώμη δηλαδή. Η Ευγενία δεν είπε αυτό βέβαια. Καλά, εγώ το συμπληρώνω. Γιατί μου πεις ότι η Ευγενία δεν κοιτάει ηλιοκαμένα, λιγερόκορμα, ψηλά κορμιά, τα οποία ξέρω εγώ περπατάνε στην παραλία αντρικά. Συγγνώμη δηλαδή. Λοιπόν, τέλος πάντων, θέλω να διαβάσω την παραλία. Σου έδωσε η γυναίκα τέτοια εντύπωση? Ότι ο στόχος της είναι να κάθεται και να κάνει οφθαλμολικό, να μην μπομπανιστήρι. Κακό είναι. Κακό. Διάφορα πράγματα δεν είναι. Να βλέπεις ψηλά λιγερόκορμα, ανδρικά κορμιά, ξέρω εγώ. Είναι κακό να είσαι άντρας να βλέπεις ψηλά λιγερόκορμα, γυναικεία κορμιά. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Τι δεν κάνω. Αν είσαι άντρας και βλέπεις ψηλά λιγερόκορμα, ανδρικά κορμιά. Και αυτό αν σ' αρέσει. Δεν υπάρχει θέμα. Όχι αν σ' αρέσει. Δεν υπάρχει, δεν είναι θέμα. Λοιπόν, εγώ θα προτείνω δύο βιβλία για αυτούς που θέλουν να διαβάζει παραλία. Το ένα είναι η αισθητική του Γκέοργκ Χέγκελ. Είναι μια χαρά. Τη βάζεις πάνω στην πετσέτα και δεν στην παίρνει και ο αέρας. Θα μου φυσάει. Ένα άλλο πολύ ωραίο βιβλίο είναι λίγο πιο ελαφρύ όμως. Εννοώ σε βάρος, έτσι, όχι σε περιεχόμενο.
Είναι του Λουκ Φέρι το Homo Aestheticus, η καλαισθησία στη δημοκρατική εποχή. Και βέβαια για αυτούς που θέλουν κάτι, ένα πιο ελαφρό διάβασμα, ξέρω εγώ, θα πρότεινα τις 9 συνηθίσεις του Μαλφίνη, του Σαμουάζο. Αυτό είναι μικρό. Μην το βάλετε πάνω στην πετσέτα γιατί θα το πάρει ο αέρας μαζί με την πετσέτα. Νίκο, ποιο από αυτά τα βιβλία που πρότεινε ο Γιάννη? Κανένα. Και πολύ καλά θα κάνεις. Η παραλία δεν είναι διάβασμα, είναι για άλλα πράγματα. Το είπαμε αυτό. Θα το ρωτήσω σε λίγο, θα μας πει, θα κάνει προτάσεις ανάγνωση στην παραλία και ο Χατζιαννίδης μετά. Συμφωνώ καταρχήν με την παραλία που λέει ότι είναι πολύ καλό να φέρνεις κάποια άτομα εξειδικευμένα και να γίνει μετά συζήτηση. Το έχεις κάνει βέβαια, αλλά θα το ήθελα σε μεγαλύτερο βαθμό. Καταλαβαίνω βέβαια εσύ ότι σαν παραγωγός και δημοσιογράφος δυστυχώς τρέχεις πίσω από την επικαιρότητα και δεν σε αφήνει να σάνεις. Αλλά να ξέρεις δηλαδή ότι όσο και να τρέχεις πίσω από την επικαιρότητα, οποιοσδήποτε δημοσιογράφος δεν πρόκειται να τη φτάσει ποτέ. Εκείνη θα είναι ένα βήμα πιο μπροστά από αυτόν. Λοιπόν, καλές διακοπές όσους πάνε. Καλές διακοπές και για όσους δεν πάνε. Και θα τα πούμε πάλι από... Περίμενε, μην τα πούμε πάλι. Γιατί υπάρχει, εκτός από την εκπομπή, η οποία δίνει μια άλλη διάσταση στον όρο αλληλόδραση, διαδραστικότητα, υπάρχει και το διαδίκτυο, το οποίο επίσης έρχεται να συμπληρώσει. Δηλαδή είναι Λουδίτης. Συγγνώμη δηλαδή. Ποιο? Το έχω πει. Α, ναι. Είναι Λουδίτης. Μου το έχεις πει ότι είσαι Λουδίτης. Αλλά άκου γιατί που και που η τεχνολογία έχει τα θετικά της. Η τεχνολογία έχει τα θετικά της. Ας με πάρει η Κατερίνα τηλέφωνο να μου πει πώς θα γίνει η επόμενη συνάντηση, γιατί δυστυχώς δεν μπορούσα να πάω στην προηγούμενη. Ωραία. Άσε τώρα την Κατερίνα. Θα σου πω εγώ το Σεπτέμβρη. Με τον Χατζιανίδη ήδη. Ορίστε, ενημέρωση. Ναι. Ακροάτρια γράφει. Ναι. Μα όλη μέρα κοιτάνε. Δεν κάνουν και κάτι άλλο. Τι να πω, το πολύ το κοίτα-κοίτα με λίγα λόγια. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Το πολύ το κοίτα-κοίτα. Κοίτα-κοίτα δεν γίνεται τίποτα. Κουνήστε κι εσείς λίγο τα καλύπτικα μέρη σας. Έγινε, Γιάννη. Λοιπόν, καλώς το βράδυ. Να είσαι καλά, Γιάννη. Και καλή οπάνωδο, καλή ξεκούραση καταρχήν. Και να μην είσαι κολλημένος στο ραδιόφωνο και να μην διαβάζεις εφημερίδες. Κάνα αποτοξίνωση. Δηλαδή. Να περνάς καλά. Να περνάς καλά, λέω. Και εσύ, και εσύ. Γεια σου, Γιάννη. Yeah. Πάμε στη Λέτα. Ο Παναγιώτης από Καβούρη, ο Σωτήρης από Αμπελόκηπους για τη συνέχεια. Κυρία Λέτα. Να το κάνω λίγο ελαφρύ. Ναι, γιατί το έχουμε παρασοβαρεύσει. Λοιπόν, γεια σου, Σεξιμάν. Νίκο σου μιλάει, κυρία Λέτα. Guten Abend. Τον ακούτε το Ράιχενμπαχ, τον έχουμε στο σπίτι μας μέσα. Και στον Νίκο. Και για τον Νίκο ισχύει αυτό. Είδες, για σένα μίλαγε, δεν μίλαγε για μένα. Ναι, για σένα μίλησα πρώτα. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, να κάνω μια παρένθεση. Άκουσα χτες μια κυρία που έλεγε για τον Προμηθέα. Τι έγινε με τον Προμηθέα? Πού πήγε? Τα πήγαινε, πρέπει να είναι ήδη, Ταϊλάνδη. Αχ, και όταν άκουσα ότι φεύγει, τρόμαξα, με πήγε στη καρδιά μου εκείνη την ώρα, παιδί μου. Ότι έφυγε. Ότι φεύγει, ναι, όχι. Ναι, που τρελάθηκα, λέω πως τα καλά καθούμενα, για όνομα του Θεού. Τέλος πάντων, λοιπόν, σαν συνάδελφος, με 30 χρόνια πείρα, θες μια συμβολή? Αμέ. Τη δέχεσαι? Βεβαίως, μα το έχω, ναι. Να μην έχεις ανασφάλειες, είσαι άρχοντας στη δουλειά σου, αυτό δεν είναι γλύψιμο από εδώ κύριος πριν, καταλαβαίνεις με τι πνεύμα το λέω. Συγχαίρω με τα άτομα, τους πολιτικούς μας, που οποιοδήποτε πρωθυπουργό που παίρνει από άλλους κείμενα και διαβάζει και δεν τα βγάζει από την ψυχή του να τα πει χωρίς να τα διαβάζει. Όπως συγχαίρομαι και πολλούς ακροατές, ας μου επιτραπεί η έκφραση αυτή, πολλούς ακροατές που διαβάζουνε. Και μας φυλάνε στο πολύ πίσω. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Οι εκπομπές του είναι πάρα πολύ καλή. Σου είπα, είσαι άρχοντας. Σου εύχομαι να φτάσεις τα χρόνια μου στην δημοσιογραφία. Αγάρι. Να προσέχεις τις κακοτοπίες που λέμε. Και θα ήθελα να παρακαλέσω το γλυκύτατο Γιάννη Αλαφούζο να σε έχει εκεί αυτά τα χρόνια. Γιατί το Sky είναι πηγή ζωής για μας. Να είστε καλά, κυρία Λέτα.
Καλές διακοπές σου εύχομαι, μέσα στην ψυχή μου. Γεια σκέλετο. Γεια σου. Ναι, να κάνουμε τις αναφορές στην εκπομπή. Προφανώς κάποια σχόλια θα είναι πιο θετικά, κάποια σχόλια θα είναι πιο αρνητικά. Προτιμώ η κριτική σας να είναι σε κάτι το οποίο θέλετε να αλλάξει, να διορθωθεί κατά τη δική σας τη γνώμη, να προσθεθεί κατά τη δική σας τη γνώμη. Γιατί αν είναι απλώς μια αναφορά στο ότι μ' αρέσει η εκπομπή και το καθεξής, ωραία, λέμε κάτι τέτοιο, γιατί προτιμώ να γίνει η κριτική να έχει τον χαρακτήρα της διόρθωσης, της αλλαγής και το καθεξής. Να πούμε κάτι ευχάριστο, με βάση μήνυμα που έστειλε ακροατής και το διάβασα νωρίτερα στο ανεμολόγιο.info. Το χαράτσι της ΔΕΗ παραμένει και θα είναι κανονικά στους λογαριασμούς. Αχ, τι ωραία. Ναι. Απλώς επειδή. Ησύχασα. High five σε όλους και poke, like, κυρίως like. Κάποιος να ανεβάσει το post να του κάνουμε like. Το έχει ανεβάσει ο Αντώνης. Ο Αντώνης. Ακροατές, ακροάτης, δεν προσωποποιούμε. Πάμε στον Παναγιώτη από το. Ωραία, διακοπή και μετά ο Παναγιώτης από το Καϊβούρι. Ανεμολόγιο.